ένα γεια από κάποιον που τα χάσε όλα. Που έχει μείνει τα πει κι όμως που να το πει όλη αυτή τη δική τους παρόλα. Δεν υπάρχει ντροπή, αντριλική τιμή, ψευτικά τα δικά τους τα λόγια. Ας βρισκόταν κανείς να τους βάλει φωνή, να λουφάξουν με μια στα λαμόγια. Δεν υπάρχει ντροπή. Ουστ βρε βρωμόσκυλα, ουστ βρε βρωμόγατα, πού είστε βρε? Λουφάξατε μόλις είδατε τον Μπόγια, λουφάξατε. Τον Μπόγια ρε παιδιά! Φωνάξτε τον Μπόγια ρε παιδιά, γεμίσαμε λαμπόγια. Τον Μπόγια ρε παιδιά, μόνο ένας Μπόγιας θα καθαρίσει αυτό τον τόπο ρε παιδιά. Ρε Νάκη, ένα Μπόγια ρε παιδιά να καθαρίσει αυτός ο τόπος. Εδώ καλός ο Μπόγιας. Άσε φιλαράκο, μην τα πάρω τώρα που είσαι καλός Μπόγιας. Άσε φίλε που είσαι Μπόγιας. Εσύ κυνηγάς και πιάνεις σκυλάκια και γατάκια. Και τι να πιάσει? Πώς να σου πω τώρα τι να πιάσεις, αυγία κατάλληλο το έργο? Τους μισαδόρους μπορείς να πιάσεις. Τους τρεμουλαδόρους μπορείς να πιάσεις. Τους απατεώνας και τους κλέφτες του κερατά να πιάσεις. Φωνάξτε ένα Μπόγια ρε παιδιά. Ένα αληθινό Μπόγια να τους μαντρώσει όλους, να πάρουμε μια ανάσα σε αυτόν τον τόπο. Κάτσε ρε φίλε, και ποιοι είναι όλοι αυτοί που μου λες? Ρωτάει το μίνι λαμόγιο ποιοι είναι όλοι αυτοί. Ναι. Όλοι αυτοί που εισήγαγαν στη χώρα 5 τόνους υποσχέσεις με διοξίνες, 10 τόνους διαπλεκόμενους με σαλμονέλα, μισαδόρους υπουργούς με κολοβακτηρίδια, που τρώνε με Ολυμπιακές κουτάλες. Και ύστερα βγαίνει ο Πάγκαλος με το Βενιζέλο να το διαψεύσουν. Και σας ρωτάω, είναι δυνατόν αυτοί οι δύο άνθρωποι να μας πείσουν ότι δεν τρώνε? Είναι δείγματα νηστικών ανθρώπων, ρε παιδιά, αυτοί οι δύο. Μας κοροϊδεύουνε. Έχει κοθεί το κεφάλι μες στο σβέρκο. Ούτε με μονόβολο για αγριογούρνα δεν τους τρίχνεις κάτω. Τι στο διάλογο, αυτή πια δεν είναι κυβέρνηση, είναι ζωικό βασίλειο. Βλέπεις το σημείο της στον δρόμο και λες, κοίτα κουστομιά η τσίτα. Είδες ρε φίλε τι λαός είμαστε? Τι λαός, ηρωικός λαός ρε φιλαράκο, είμαστε ανέκαθεν. Αλλιώς πώς θα μπορούσαμε να ζούμε με τόση ανεργία? Με τέτοιες καταλήψεις, με τόσες αυξήσεις, με τέτοιους φόρους. Τόση βία, τόση νοθεία και με τέτοια κυβέρνηση. Γιατί αυτά τα τρία πάνε πακέτο. Βία, νοθεία και κυβέρνηση. Πασόκ. Το φωνικό όπλο νούμερο 3. Τι Μελ Γκίμψον και μαλακίες, Σβατσενέγκερ, Σιμίτης, ο εξολοθρευτής, ο άνθρωπος Τρούμπα και δίπλα του η Δάφνη, ο κακός ο Δάκος. Μας εξολόθρευσε με τη σκληρή λιτότητά του. Λιτότητα, δεν θα πει τίποτα ρε φιλαράκο. Κάνω 3 δουλειές και δεν μπορώ να σταυρώσω μια δεκάρα να βάλω στην άκρη. Να φανταστείς εδώ και 11 ολόκληρα χρόνια κάθε μέρα ξεκινάω πρωί-πρωί με το καλημέρα ζωή. Καλά πάμε, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, τιμητικό. Ευχαριστώ πολύ. Ανακούλη. Το μεσημέρι διδάσκω καράτε σε σκύλους. Το βράδυ χτυπιέμαι στο παλκοσένικο του Μετροπόλιταν και δεν περισσεύει μία. Πήγα προχθές με τη γυναίκα μου να πάρω ένα κομματάκι τυρί και αντί για λογαριασμό μου δώσανε προκήρυξη του κουφοντίνα. Μου λέει υπάλληλος, κυριέ μου, ο λίγον τυρί 17. Νοέμβρη της λέω, όχι, ευρώ μου ξαναλέει. Και έπεσα κάτω. Ξηρός. Όχι ο Σάββας, εγώ. Ο Σάββας είχε πέσει λίγο πιο πριν. Όμως τα λες παντού ακρίβεια μωρέ. Ακρίβεια, το πετρέλαιο φέτος. Ήταν δυνατόν, τουρτουρίσαμε. Χιονίστρες βγάλαμε, είναι δυνατόν ρε παιδιά? Σας έφτασε το πετρέλαιο, ζεσταθήκατε? Γιατί όχι, δεν το ξέρω, πού να ζεστάσει. Εμείς το βρήκαμε το κόλπο, ανάβαμε φωτιά στο σαλόνι για να ζεσταθούμε. Και μαζευόμασταν γύρω-γύρω από τη φωτιά στους Ινδιάνους. Το τελευταίο καρεκλοπόδαρο του σαλονιού το κάψαμε το Μάρτι με το τσουχτερό κρύο. Και δεν έφτασε το άτιμο που να φτάσει. Ευτυχώς υπήρχε και η γιαγιά. Με το ξύλινο ποδάρι. Παλιό κούτσορο, καλή ποιότητα, το τσούξαμε, κράτησε κάρβονο μια εβδομάδα, ζεστάθηκε το κοκαλάκι μας και τη βγάλαμε. Καλέ κουτσάρανε τη γριά για να ζεσταθούνε. Μα προκειμένου να πάθουμε κρεοπαγίματα να κουτσαθούμε εμείς, τόπο στα νιάτα. Μη λέμε, ξεχνάμε τώρα έτσι. Με τις αυξήσεις της ΔΕΗ που τις βάζεις. Δεν έχω κανένα πρόβλημα, φιλαράκο. Με τη ΔΕΗ το βρήκα το. Εντάξει, τη βρήκα τη λύση, καθάρισα. Πώς? Κάθε φορά που μου έρχεται ο λογαριασμός της ΔΕΗ, δεν τον ανοίγω. Αλλά. Τον δίνω στην πεθερά μου. Και. Με το που τον ανοίγει και βλέπει το λογαριασμό, παθαίνει ηλεκτροπληξία η παλιόγρια. Από τότε κυκλοφορεί στο σπίτι με γύρωση. Γιατί δεν την πας στην πεθερά? Γιατί δεν με πάει κι αυτή. Πώς θα γίνει? Δεν με αφήνει να πλησιάσω τη γυναίκα μου. Είναι δυνατόν να μπορώ να πηδήξω τη γυναίκα μου, παντρεμένος άνθρωπος? Πού το καταλαβαίνει, δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή. Τι στο διάλογο? Στραβή είναι, κουτσί είναι, γκαβί είναι. Τι στο διάλογο που το καταλαβαίνει, το μυρίζεται στην ατμόσφαιρα, το πιάνει. Μόλις πάω να πλώσω χέρι στη γυναίκα μου, βαράει την πόρτα, την κλωτσάει και φανάζει. Πάλι μωρέ θα το κάνετε εσείς, πού να μου χαθείτε, ανώμαλοι. Έλα Χριστός και Παναγία. Μωρέ, πάρει τη γυναίκα σου και πήγαινε σε κανένα ξενοδοχείο. Την πήρα, τα αποφάσισε, είπα να ξοδευτώ, έβαλα το χέρι βαθιά στην τσέπη και πήγα σε ένα από εκείνα τα μοτέλ Παρτούζα. Τα ξέρεις αυτά που γίνονται τα παράνομα ξεπετάγματα. Που από το πολύ βογγητό που πέφτει στα διπλανά δωμάτια νομίζεις ότι βρίσκεσαι στην κρεαταγορά την ώρα που σφάζουν βόδια.
Ένα από αυτά τα βόδια κάθε βράδυ είμαι κι εγώ εκεί. Και πώς θα λειτουργήσω εγώ ρε βόδι του κερατά με τέτοιο κομμαχητό? Ο έρωτας είναι ωραίο πράγμα, τρυφερό πράγμα, δώρο Θεού είναι ρε. Είναι δυνατόν? Πεσμένο και το ηθικό, πεσμένο και το ανήθικο. Ώσπου μου κατέβηκε φαϊνή ιδέα και βρήκα και εκεί τη λύση. Η γυναίκα μου έκανε την αλλοδαπή πουτάνα και εγώ τον πελάτη. Καταπληκτικό, και την βρήκατε στο έτσι. Την καταβρήκαμε. Μου καθότανε, την πλήρωνα, μου ξανά την πίσω τα λεφτά. Μου ξανακαθότανε, ξανά την έπεισε τα λεφτά. Ώσπου πλάκω στο ηθόν και με πήγαν μέσα για μαστροπία. Θα μου μείνει τουλάχιστον αξέχαστο αυτό το πείδημα. Κάτι είναι γι' αυτό. Έλα, μην τα σκέφτεσαι αυτά. Άντε να διασκεδάσει. Από διασκέδαση άλλο τίποτα. Κάθε μέρα διασκεδάζω. Έλα. Πώς, σε αυτόν τον τόπο. Πώς, ναι. Σε αυτόν τον τόπο η διασκέδαση. Με το κοντρόλ, με τους πολιτικούς μας. Δηλαδή. Στο σαλόνι, την αράει στον καναπέ, κάνει ζάπινγκ και ό,τι έργο θέλεις το βλέπεις. Θέλουμε ας πούμε να δούμε έργο επιστημονικής φαντασίας. Βλέπουμε υπεχοδέ. Αληθινά ψέματα, όχι αστεία. Με 2003 δημόσια έργα. Θέλουμε να δούμε θρίλερ. Βλέπουμε τη Βάσο την Παπαντρέου. Τι παίζει αυτή? Το δράμα μιας αλήθωρης που προσπαθεί να δει τα Ολυμπιακά έργα να τελειώνουν. Τι μάτι, Παναγία μου. Μάτι. Αυτό είναι μάτι, αυτό είναι περισκόπιο, ρε. Ξεφεύγει τίποτα. Κοιτάζει την Πάτρα και βλέπει πιάτο τη Θεσσαλονίκη. Τι λέει τώρα, Βάσο τώρα. Και άμα θέλετε να δείτε τρόμου, τι βλέπετε? Μητσοτάκη. Ο Κάνιμπαλ Λέκτορ ξαναχτυπάει. Έτσι και μιλάει, δεν πλησιάζει κανένα. Όταν μου φέρει καμία στον νόμο του βγήκε κανένα μάτι. Και άμα θέλεις κομμωδία? Πω. Κομμωδία. Κομμωδία, τι άλλο, αγόρι μου? Σιμίτης. Το κλωτσοσκούφι στην ΕΟΚ. Τώρα, άμα θέλουμε να δούμε και κανένα παιδικό, βλέπουμε Κώστα Καραμανλή. Ο Χάρι Πότερ. Και πας και εκεί λίθου στο κεφάλι του. Καλός είναι, καλός γλυκούλης. Έλα μωρέ, αυτό τον καιρό τι έργο βλέπεις? Αυτό τον καιρό βλέπω κάθε μέρα τα χτυποκάρδια στο θρανείο. Έλα, τώρα δουλεύεις, πού παίζεις Στη αυτό? Βουλή, πού ζεις ρε, πού ζεις σε άλλη χώρα, δεν ζεις στην Ελλάδα. Στη Βουλή ρε. Τι ήσυχα παιδιά που είναι αυτοί οι βουλευτές μας, οι κανακάριδες μας, τι μπουμπούκια είναι ρε. Κυρίες, μόνο οι μπλε ποδίτσες και τα λευκά καντάκια τους λείπουν να κάνουν τις μαθήτριες. Σαν τα σπρουμφάκια είναι τα έρμα, ήσυχα. Έχουν ηλικιάρχη τον Κακλαμάνι. Κάθε ψηλά κρατάει τη βίτσα και έβρισκε το μαλλί της φούντας σαν τον Παπαστρούμφινε. Όποιο στρουμφάκι είναι άτακτο, το βιτσόνιο. Το βιτσόνιο Κακλαμάνι, στο βιτσόνιο Κακλαμάνι. Τρέχει να κρυφτεί το στρουμφάκι. Αριστερά κάθονται τα ήσυχα, τα πτωχά και τα άπορα του συνοσπισμού και του κουκουέ. Με χειρότερη μαθήτρια την Παπαρίγα. Γιατί χειρότερη? Αφού μέχρι προχθές νόμιζε ότι η περιστρόικα ήταν ψαρονέφρη. Και δεξιά ποιες κάθονται? Τα στρουμφάκια των καλών οικογενειών, τα πλουσιοκόριτσα. Πρώτη σειρά κάθεται το Καραμανλής. Σε δύο θρανία. Τώρα μπούτι στο θρανίο, το άλλο μπούτι στο άλλο το θρανίο. Έτσι, επιτέλους ξεκόλλησαν και τα πόδια του. Κάθεται εκεί, έχει μπροστά το μουσιολόγιο, κρατάει απουσίες. Όποιο στρουμφάκι απουσιάζει, το πιάνει από τα αυτή, του δίνει μια τσακ, το πετάει έξω από τη Βουλή. Περιμένει ο Δρακουμέλ, Μητσοτάκης, ο κακός ο Λύκος, καμιά καψιά. Τι γίνεται ρε με όλους αυτούς, δεν μπορώ να καταλάβω. Ρε παιδιά, τι γίνεται? Κάθε 4 χρόνια δίνουν εξετάσεις για την εξουσία και μένουν στην ίδια τάξη. Τι θα γίνει με αυτούς ρε παιδιά? Έχω την εντύπωση ότι αυτή τη φορά θα την περάσουνε την τάξη. Μπα. Έχω την εντύπωση ότι θα τις περάσουνε τις εξετάσεις. Θα τις περάσουνε τις εξετάσεις, γιατί ως εδώ και μη παρέχει. Βλέπετε όλοι αυτοί ως τώρα ψάχνανε στα λεξικά να βρούνε τι θα πει μίζα, προμήθεια και διαπλοκή. Και τι να κάνουν? Να πάνε στο Πασόκ να τους κάνει φροντιστήριο ρε. Στους άρχοντες που έχουν μάστερ και δοκτορά. Στις απάτες, στις κομπίνες και στα σκάνδαλα. Φωνάξτε τον Μπόγια ρε παιδιά. Μόνο ένας Μπόγιας θα μας σώσει σε αυτόν τον τόπο, να τους μαντρώσουν όλους μαζί να ησυχάσουμε το κέρατό μας. Άρε φίλε, να σου πω μωρέ, δες και την ευχάριστη πλευρά της ζωής. Ευχάριστη? Ναι, δες την ευχάριστη πλευρά της ζωής. Μου μαύρισες την ψυχή μωρέ κι εσύ. Μα πια, καλά λέω. Έλα τώρα φιλαράκο να πούμε 2 αλήθειες. Γιώργο, όχι. Έλα να πούμε 2 αλήθειες ρε φιλαράκο. Που πετάς την ωραία σου κουβέντα και την κοπανάς. Για ποιο καλύτερο αύριο μας μιλάς? Για ποια καλύτερη ζωή? Για αυτή τη ζωή που μας την κομματιάζουν, την εξευτελίζουν και την ποδοπατούν κάθε μέρα? Για τις καλύτερες μέρες που μας έταξαν και μας έκαναν να περιμένουμε 20 ολόκληρα χρόνια τώρα για ένα καλύτερο αύριο? Ποιο ήταν το καλύτερο αύριο? Να βλέπουμε σήμερα τα λαμόγια του χθες από τα διάρκεια να μένουν στις διόρροφες μεζονέτες? Με κότερα, με μετοχές, με ακίνητα και μετρητά σε όλες τις τράπεζες του κόσμου? Αυτή ήταν η δίκαιη κατανομή εισοδήματος. Οι τότε κάποιοι μπατήριδες, σήμερα καλοβολεμένοι, και όλοι οι υπόλοιποι Έλληνες που τους πιστέψανε τότε. Σήμερα, πιο μπατήριδες από τότε. Γιατί πιστέψαμε πραγματικά σε μια καλύτερη Ελλάδα, σε ένα καλύτερο αύριο, αλλά χωρίς μιζέρια, χωρίς ανέχεια,
χωρίς ακρίβεια, χωρίς πείνα, χωρίς ανεργία, χωρίς τους συνταξιούχους μας στο δρόμο να τους σπάνε τα κεφάλαια στα πεζοδρόμια. Θα τρίσουνε τα κόκκαλα του Αντρέα από εκεί ψηλά να βλέπεις αυτή την κατάντια τα περήφανα γερατιά του. Χωρίς το άδικο σύστημα υγείας τους, να μην σπαταλάνε οι νέοι μας τα καλύτερά τους χρόνια στα θρανία για το τίποτα, να μην φτιάχνουμε μια νεολαία ανέργων, να μην καταθέτει ο γονιός το ειστέρημά του, τον ιδρώτα μιας ολόκληρης ζωής, να σπουδάσει τα παιδιά του και να τα βλέπει να ξημεροβραδιάζονται στις καφετέριες αραχτά πίνοντας φραπέ. Τι φτιάχνουμε ρε παιδιά σε αυτόν τον τόπο, να συνέλθουμε λιγάκι. Φτιάχνουμε μια νεολαία φραπέ για μια αυριανή Ελλάδα φραπέ. Όλα αυτά βλέπω και τρομάζω, πνίγομαι. Σαν πατέρας κάτι μου στέκεται εδώ, λες και δεν υπάρχει οξυγόνο. Λες και έχουν δρομήσει τα πάντα. Τι να πω στο γιο μου, που έχουμε χάσει τα πάντα. Έχουμε χάσει τις αξίες μας, τα όνειρά μας. Έχουμε χάσει τις συνηθίσεις μας. Ποια είναι τα πρότυπα της νεολαίας αυτή τη στιγμή, γιατί εμείς κάποτε ξεκινήσαμε με ένα όνειρο να κάνουμε έναν αγώνα έχοντας υπομάλιστα έναν Καβάφη και ένα Ρίτσο. Κάναμε έναν αγώνα που ποτέ δεν δικαιώθηκε. Αλλά πού είναι εκείνοι οι μπροστάριδες, οι αγωνιστές οι μεγάλοι της δεκαετίας του 60-70, πού είναι τώρα και ποιες είναι οι παρακαταθήκες που άφησαν για την νεολαία, που προσπαθώ σαν πατέρας να δώσω μια συμβουλή στο γιο μου και στην κόρη μου για το αύριο, για το τι είδους πολίτες πρέπει να γίνουν. Και πνίγομαι. Πνίγομαι, δεν υπάρχει οξυγόνο. Αρχίζω και τρέχω στους δρόμους να πάρω μια ανάσα. Μπας και σωθώ ακαδημίας στα όρια επιφυλακής στο άσοδο της Τρεμούλας. Πανεπιστημίου 100 μονάδες πάνω το διοξίδιο της διαπλοκής. Σταδίου 200 μονάδες πάνω το μονοξίδιο της μίζας. Φτάνω Βουλή, πουθενά οξυγόνο. Ένα τσούρμο κολοβακτηρίδια μου επιτίθεται. Ξαναπαίρνω δρόμο, φτάνω Ριγίλης, προσπαθώ να πάρω ανάσα. Κάποιοι εξωγήινοι προσπαθούν να συνάψουν μαζί μου επαπέστροι του τύπου. Ξανατρομάζω, παίρνω δρόμο, πνίγω, μετά μπορώ να ανασάνω. Φτάνω Μέγαρο Μουσικής, συναυλία Μίκης Θεοδωράκης, το φιλί της ζωής του καλλιτέχνη. Τη Ρωμιοσύνη, μη την κλαις! Όχι Μίκη μου, γλυκέ μου Μίκη, τη Ρωμιοσύνη δεν χρειάζεται να την κλάψει κανείς έτσι όπως την καταντήσαμε. Κλαίει από μόνη της. Κλαίει από μόνη της Μίκη μου. 8.000 χρόνια πολιτισμού για να καταλήξουμε σε μια Ελλάδα κλεφτών και αμαρτωλών. Όλοι λέει του κόσμου πήραν λίγο φως από τη λαμπάδα του ελληνικού πολιτισμού και ύστερα όλοι μαζί λες και ήμασταν συνεννοημένοι, κάναμε μια και τη σβήσαμε. Πατή σκοτάδι, χάος, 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 μην καίει χάος. Το μόνο που ακούω μια ολόκληρη ζωή ήμουν ανιός και γέρασα, χάος. Η μοναδική κληρονομιά του Έλληνα, το χάος. Και ύστερα βγαίνει ο άλλος και σου λέει να μην απογοητευόμαστε γιατί η ζωή είναι ωραία. Ναι, το ξέρουμε, η ζωή είναι ωραία. Η ζωή είναι πολύ ωραία. Η ζωή είναι πάρα πολύ ωραία. Γι' αυτό και πάντα φαίνεται τη δική μας τη ζωή την πηδάει κάποιος άλλος. Τι να πιστέψεις τι, σε έναν τόπο που η αδικία επιπλέει, σε έναν τόπο που όπου να είναι καταρρέει, σε έναν τόπο που κάθε μέρα κλαίει. Και εσύ ρωτάς γιατί. Τι να πιστέψεις τι, ο λαός του μόνο ξέρει, που στενάζει κι υποφέρει κάθε ώρα και στιγμή. Και εσύ με ρωτάς γιατί. Και δεν τρέπονται μια στάλα τα λαμόγια τα μεγάλα, πάλαν το λαό στη γυάλα να μην χάσουν την κουτάλα. Θα έρθει όμως η στιγμή που η φωνή μας σαν κραυγή θα πει σε εσάς που κυβερνάτε, φύγετε και μην ξαναγυρνάτε. Και θα ξέρουμε γιατί, και θα ξέρουμε γιατί. Γιατί. Σας ευχαριστώ πολύ. Σκουλίκι. Πού είναι, έφυγε? Με ειδοποίησαν ότι κάποιος τραγουδούσε εδώ και ενοχλεί στον κόσμο.
Αλλά έμαθε ότι έρχεται ο Θεοχάρης και την κοπάνισε. Έτσι είναι. Τώρα τα πράγματα άλλαξαν. Γιατί τώρα υπάρχει ο αστυνόμος της γειτονιάς. Και σε αυτή τη γειτονιά αστυνόμος είμαι εγώ. Ο δικός σου αστυνόμος. Και ο δικός σου. Και ο δικός σου. Όχι σε πάλι γειτονιά, ναι. Επιτέλους έγινε κάτι που έπρεπε να έχει γίνει εδώ και χρόνια. Γιατί το κακό είχε παραγίνει, τα σκουλίκια είχαν αποθρασινθεί. Έμπαινε ο κλέφτης σε ένα σπίτι να κλέψει και άκουγε άλλος. Αλλά τώρα υπάρχει ο Θεοχάρης που ήρθε να καθαρίσει την κοινωνία από τα λαμόγια, όποια κι αν είναι αυτά, που ζουν εις βάρος των άλλων. Πολιτικούς που τρώνε τα λεφτά του Κοσμάκη. Φάγανε από παντού. Φάγανε από τα πετρέλαια. Φάγανε από το χρηματιστήριο. Τώρα τρώνε από τα Ολυμπιακά έργα. Άκουσα, λέει, θα κάνουν την Κηφισίας βυθιζόμενη. Εγώ αυτό δεν το έχω καταλάβει. Θα οδηγάμε δηλαδή και θα περνάει ο άλλος μπροστά μας με το ψαρεντούφεκο. Ή θα κυκλοφορούν γύρω μας διάφοροι δίτες. Λοποδίτες. Λες και χρειάζεται να γίνουν έργα για να γίνει Κηφισίας βυθιζόμενη. Μια μέρα να βρέξει δεν θέλει άλλο. Σκουλίκια. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Όσο υπάρχει ο Θεοχάρης, δεν τη βγάλετε καθαρή. Ένα σκουλίκι δεν πιάσω, δεν θέλω παραπάνω. Και αυτό για να πάρω κανένα παράσημο, να το βάλω από εδώ να έρθει στα ίσα του παντελόνι. Τι είναι πίσω μου, Τι έχει τύχει η κοπέλα μου κάνει. Πάω το κοιτάξει τώρα που είναι νωρίς, γιατί... Όπα, σήκωσε αεράκι. Από κάπου τον μπάζει. Όχι τίποτα άλλο, θα πάθουμε μια ψήξη και θα τρέχουμε μετά για απόψυξη. Σκουλίκια. Ένα σκουλίκι δεν θα πιάσω. Τι είπε. Ναι. Θα του πω... Έλα εδώ ρε σκουλίκι. Λέγε ρε ποιος είσαι. Εσύ ρε ποιος είσαι. Ο Θεοχάρης. Εγώ ποιος είμαι ρε. Ο Σεφερλής. Αμάν, ο original. Έλα τώρα τσόκλανε. Έλα τώρα λαμόγιο του κερατά. Έλα τώρα που θα πας. Έλα τώρα εδώ. Έλα εδώ μη φεύγεις. Έλα τώρα τσόκλανε. Έλα τώρα τσόκλανε. Τώρα ενώπιος ενωπίο. Έλα εδώ τώρα. Να ευχαριστηθώ αυτή τώρα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ θα στο κάνω φυσαρμόνικα τώρα τσόκλανε. Τυχαία νομίζεις ήρθα εγώ φέτος στο Μετροπόλιταν. Εγώ γιατί ήρθα. Ξέρω εγώ, έπρεπε να αναρωτηθείς πριν. Έλα τώρα τσόγλανε που περπατάω στο δρόμο, σκάνε μύτη πιτσιρικάδες και μου φωνάζουνε σκουλίκι. Έχω καταργήσει τη λέξη σκουλίκι από το λεξιλόγιο μου, ρε. Σκουλίκι. Ποιος είναι ποιος, ρε. Δεν ξέρω, εγώ πάντως είμαι ο Θεοχάρης. Επιμένεις. Εντάξει, οφείλω να ομολογήσω ότι είσαι απίθανος, Θεοχάρης. Και εσύ καλός είσαι, δε. Βλέπω εσένα. Σαν χαρταετός είσαι. Τι κρόταλο και κακό. Μόνο τα ζήγες. Κοίταξε, Μάρκο, εγώ στο χειμαράκι μαζί σου δεν μπορώ να τα βγάλω πέρα. Αισθάνομαι ανίκανος. Στην Αγριάδα όμως, Σεφερλή. Γεια σου ρε Μάρκο. Να μου πήγε, μιλάμε. Φάγα μία. Ένα ντοσιέ, πετάω εγώ, όλο το γραφείο διαλύσει, εσύ τι θα γίνει δηλαδή. Καλά. Έτσι πάνε οι γιατροί. Περνάς τακτικά. Οπότε δεν νιώθω την ανάγκη. Έχω μια απορία. Ας τη λύσω εγώ να τη δέσεις μόνος σου μετά. Όλα αυτά τα παράσημα πώς τα πήρες, δηλαδή. Δουλειά, πολλή δουλειά. 11 χρόνια είναι αυτά. Αυτό εδώ τι είναι, τι παράσημα είναι, πώς το πήρες αυτό. Αυτό είναι φοβερό παράσημο. Το πήρα όταν συνέλαβα έναν ονό της νύχτας να βαφτίζει μέρα. Αντιδιοντολογικό, καλά το πήρες. Αυτό εδώ με την κορώνα, πού το πήρες, τι παράσημο. Αυτό είναι φοβερό παράσημο. Το πήρα όταν συνέλαβα ένα σερβιτόρο
να προσπαθεί να πουλήσει σε πελάτη κόκα, ενώ εκείνος ζήταγε πέψη. Καλά το κάνεις το κερατά. Αυτό το γύρο, το μακρύτερο. Από τα 3 το μακρύτερο. Ματσαφλάρι αυτό. Αυτό το οποίο όταν συνέλαβα 2 τύπους οι οποίοι είχαν χάσει τα κλειδιά τους. Χασικλίδες δηλαδή. Μαρκούλη. Μαρκούλη. Τι. Ποιος. Έλα τώρα. Όχι αγόρι, πού πας, δεν έχω τέτοιες τάσεις. Σε ρωτάω για εκείνα εκεί πίσω. Τι παράσημα είναι εκείνα? Αυτά δεν λένε τίποτα. Αυτά είναι παράσημα του κόλλου. Γεια σου ρε Μάρκο. Τι είναι αγόρι, είναι σκληρός ο Θεός. Τσούζι. Σκουλίκι. Πάλι τα... Καλό, Σε ένα χωριό της Λάρισσας εζούσε ο Αργύρης, ο άρχοντας των Σταφυλιών και ο πρώτος νοικοκύρης. Μα δίχως σχέση μόνιμη στην αγαμία ζούσε και μοναχός στο σπίτι του το μούστο του βαρούσε. Στα δε σκυλοκολάδικα τα ξέκολα πηδούσε. Μα Ελληνίδα σύζυγο να παντρευτεί ζητάει. Στην αγορά το πράμα του με πάθος διαλαλάει και ο σαν τσαρούχα στη σκηνή με πάθος τραγουδάει. Και μην του πιεδί λουστείτε. Για περάστε, για διαλέχτε καλέ. Εδώ τα καλά κρασά. Δεν πίνεις κρασί, πίνεις βιλούδο. Και ρουμπόλα έχουν, και ελληνικά κιλάρια έχουν, και μουσχοφίλερο έχουν, και ερυθρό ξερό και κουφουντίνα έχουν καλέ. Για περάστε. Και ξαφνικά στη λαϊκή ξεπρόβαλε η πουλιά. Μια καραγκούνα καλονή με όμορφα καπούλια. Ούτε ρε κόμμα. Έλα μανάρι εδώ. Ωραία την τσούπρα. Έλα. Είμαι εγώ γυναίκα που φυσάει, τους άντρες βάζει κάτω, τους μασάει. Κάθε ασέλικο εμένα θέλει, γιατί το ξέρει νίκο το κουνέλι. Και με ένα μόνο βλέμμα τους κόβεται το αίμα, τους φεύγει η ματιά. Και με ένα μόνο νότι αυτός εδώ νιστάζει, ξυπνήστε το παιδιά. Μην κοιτάς. Την είδα και μου ήρθε τα μπλάς. Μανούλη μου κουτσανάτου. 40 χρόνια Βαρελάς δεν είδα τέτοιου μπάτου. Έλα. Άντε. Θείο κορμί. Θεία φωνή. Ως άγγελος Κυρίου. Και το λαρίνγκι της βαθύ. Άτσελα Δημητρίου. Τώρα τα έκανες μουσκεμα. Τώρα τα έκανες λούτσα. Εσύ μωρέ μου μπέρδεψες τη βούρτσα με την εντόβουρτσα. Μανάρα μου απ' τη Λάρισα σε είδα και λαχτάρσα και η κάργα σε γουστάρσα. Αχ, πώς τα λες, αλτάρσα. Φλόγες! Πετάνε φλόγες οι δυο καυτές λιρόγες. Τι τρίχες είναι αυτή! Με πιάνει ανατριχύλα
Ποια είσαι, μάνα μου, εσύ? Η κόρη του Γκοτσίλα. Μόλις σε είδα, τα χάσα. Έπαθα σοκ κηδαίος. 40 πόντους έγινε το τρομερό μου πέος. Τι νίκρινε? Θέλω μαζί σου έρωτα να ζήσω, θυελώδη. Κάνε πιο πέρα να σε είδω. Πώς μου πατάς το πόδι? Αχ. Τσαχπίνα μου. Μπας και είσαι μεθυσμένος. Είμαι καψουρεμένος. Καίγομαι, τζοροφλίζομαι. Θέλω να κάνω γιούρια. Άσε με τώρα! Βιάζομαι. Πάω να πάρω αγκούρια. Αγκούρια στο χωράφι μου, έχω πολλά για σένα. Είναι κοντό. Αλλά χοντρό. Αυτό είναι για σένα. Βοήθεια. Δεν ξέρω τι υπονοείς. Εγώ είμαι Παρθένα. Φτούνο είναι για σένα. Μα τι είναι φτούνο? Γλαδιά. Θέλεις να την κουνήσεις? Ακόμα δεν με γνώρισες. Θέλεις να με κερδίσεις? My name is Αργύρης. Nice to meet you. Και πάνω μου μπορείς να γύρεις. Μένα με λένε Βασιλική. Μα είμαι εντελώς πτωχή. Δεν έχω δεύτερο βρακί να βάλω στον ποπό μου. Γι' αυτό μη σκάς, μωρό μου. Θα σπάρω απ' τα φάρσαλα με τα ξωτά βρακάκια. Και τάγκα σχιστοκόλλικα και διάφανα στριγκάκια. Περίμενε, τελείωσα. Καλά κάνω δουλειά σου. Που τα φοράς και αφήνουνε όξο τα κουλαράκια. Σίγκου. Έλα, Σίγκου. Δεν τελείωσα εγώ τώρα. Θα σπάρω και προφυλακτικά, μη γεύση από φέτα. Βαρελίσια. Πιπεράτα από τα βερλίσια. Δεν θέλω προφυλακτικά με γεύση από φέτα. Δεν θέλω σχέση μόνιμη. Παιδί μου. Αν θες καμιά ξεπέτα. Μιλάω για δύο έγκαμο, να φάμε και κουφέτα. Αργύρη, θα σου το πω ανοιχτά. Τόσο πολύ? Oh yes. Δεν κάνω εγώ για σπίτι. Δεν ξέρω από μαγείρεμα και από νεροχύτη. Εγώ θέλω να είσαι καλή μονάχα στο κρεβάτι. Α, στο κρεβάτι με καλή. Βαρεβάτι. Και αεράτι. Μα τρόμαξε. Ρώτα το Μίτσο, το Μινά, τον Παύλο το Σταμάτη, τον Πέτρο το Μενέλαο, το Γιάννη το Σοκράτη, το Γιώργο, 1, 2, 3, 4, 5, το Χαράλαμπο, τον Περικλή. Τελείωνε, ας τον Περικλή τώρα. Άλλος ένας έμεινε. Ο Τάσος ο Μουστακαλής, Χασάπης από το Βόλο. Αυτό συνέχεια ζήταγε εγώ να στήσω τις φίλες μου και να βγω μαζί του. Εσύ δεν είπες πριν πως ήσανε Παρθένα? Είμαι Παρθένα. Από μπροστά, από πίσω μπαίνουν τρένα. Όμως σε έναν δρούτσο μου έχεις φάει φέτα πιπεράτη? Ειδικά Σκουροδοστούμε, βγάλει γάγι. θέλω να στα δώκω όλα. Θα είμαι σύζυγος πιστή όχι καμιά καριόλα. Ο Ντέμις πήρε τη Βανδύ. Τρίχεις. Τατιάνα Ισαγγελάτου, ξανά τρίχεις. Και με ένα κοίτα την κουκλία που μου πήσε στο πιάτο. Τρέχτε και φέρτε γλίγορα ένα παπάλι βέντι. Να μας πέτε. Βασίλο μου από στο μύθις γέμ. Ξέρεις βρικάτες. Μα νήμα, τι είναι αυτό. Από στο μύθις. Δεν σου κοβαριστέ. Σουρόπα μάνα μου, σουρόπα. Εσύ και βαριά Βασίλο μου. Τι κόκαλο είναι αυτό. Τρέχτε και φέρτε γλίγορα ένα παπάλι βέντι. Να μας παντρέψει και μετά να κάνουμε την γλάντη. Τα Στέφανα. Σκορπούλα να μας καθίσει.
Μ' αρέσει που του ζήτησες ένα παπά Λεβέντη. Εγώ αυτόν αργύρι μου τον κόβω πισωγλέντι. Ναι. Αμπά, ιδέα μου ήταν. Καλά, πώς την πάτησα εγώ έτσι. Καμία σχέση ο άνθρωπος. Καμία. Άσχετος τι. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Αργύρης. Είναι και ένας τιμούλης. Την κατέα από εδώ, Βασιλική. Μωρή και καλιαρντή είσαι και αξίριστη. Δεν πρόλαβα, σε χαλάει. Ρεβανίζεται το τεκνό Αργύρης. Κατσίσει. Παναγία μου. Θα το κατσιάσεις. Πού να κουλαφείς. Θεούς το Θεό συνέζευξε. Είναι σκληρός. Αλβανός μη χωριζέτο. Ποιος? Σε ένα αγοράκι, μάτι. Αλβανός. Ναι. Φύλλα τη μην ξεράσω. Μπορώ. Παναγία μου. Παλιθώσεις να συνομφιλώσω. Δεν ξέρει αυτή. Έλα εδώ εσύ. Εδώ, εγώ θα το δείξω. Μας είναι πάρ' τον Κούστη από εδώ, το σκοτώσω. Τσούτσι, μωρή, τσούτσι. Άντε να ζήσουμε, να ευτυχίσουμε. Στα δικά σας κορίτσια. Κούκλα μου, σε ευχαριστώ πολύ. Πανούκλα. Και ευτυχισμένοι νιόπαντροι μέσα στη φάρμα ζούσαν. Και ένα παιδί που θέλανε να κάνουν προσπαθούσαν. Τον βάζανε, τον βγάζανε, μα δεν τεκνοποιούσαν. Τι φταίει για το πρόβλημα, ρωτούσαν και απορούσαν. Η Μπάρμπα έκανε παιδί. Γέννησε η Μενεγάκη. Εμείς γιατί λατρεία μου δεν κάνουμε παιδάκι. Μέχρι και φορά θα του έχω σε έμεινε έγκυος. Ας πρόσεχε. Δεν παίρνεις και τον ασκητή, το μέγα πουλολόγο, για να μας πει το λόγο. Τον πήρα και τον ασκητή. Μια μέρα στο ιατρείο. Μετά ήρθε και ένας φίλος του και κάναμε ένα τρίο. Και τι σου είπε ο ασκητής? Το πέρασε στον ντούκου. Εγώ τι είπα βέβαια πως δεν σου κάνει κούκου. Εγώ σου φταίω δηλαδή? Μπουμπού, εσύ δεν πιάνεις. Καλά θα μας τρελάνεις. Πάρε κανένα βιάγκρα. Το πήρα και πήδηκα σαν το τραγί στη μάντρα. Πήδηξα την γελάδα μας, πήδηξα την κατσίκα, πήδηξα και ένα γάιδαρο που μου τρώγει τα σίκα. Δεν ξέρω πια τι φταίει. Ρε μπας και είσαι γκέι. Τι είπες ξεκουλιάρα? Μπας και είσαι αδερφάρα. Θα φας και μια σφαλιάρα. Αν είσαι άντρας βάρα. Άρπατη μουλάρα. Με βάρε! Σε σαλίτη έξω από το σπίτι. Απ' το πατρικό μου, γάμο το κερατό μου. Βάζει το καινούργιο νόμο, το μισό είναι δικό μου. Ποιο νόμο το στανιό μου? Εσύ τώρα ζούσες σε μια τρόγλη. Το σπίτι αυτό είναι δωρεά του πατρός μου. Γιάννη Βόγλη. Μπουμπού, δεν υποφέρεσαι. Τα πήρα στο κρανίο. Έχεις αρρωστήσει, εκεί παροπηγαίνουμε. Εσύ δεν έχεις στήσει, τα βάιρους σε στείλουμε. Έχεις ξεπηρέσει, εκεί γελάει το χωριό. Δεν σου κάνει κούκου, είναι σε δευτιάνιστο. Δεν έχεις αρρωστήσει, Τι έκανε? Στο φινάλε μην τα παίξεις. Τι είναι? Στο φινάλε? Είναι κουβέντα αυτή στο φινάλε? Στο φινάλε. Σ' αγαπάω όμως. Σ' αγαπάω. Γκουτζιλάκι. Γκουτζίλα μου, γκουτζίλα. Παρακαλώ. Στη Λάρισα βγαίνει ο Αυγερινός. Βγαίνει και το μπαμπάκι. Στη Λάρισα βγαίνει και ο Αλβανός. Να ρίξει το καμάκι. Δεν έχω σπίτι, δεν έχω ελπίδα. Το μάκι ψάχνω
κάνω. Κρίμα ο Αναστενάρης. Τραβάει αυτό που τραβάει, καλό παιδί φαίνεται. Να σου πω, έχεις κάνει χορό? Όχι. Πρώτη φορά βλέπω χταπόδι να χορεύει. Πού να έχει κι άλλα 4 δηλαδή. Εγώ λέω να τον πάρουμε. Σιράνς, αλάργα είσαι. Καλά. Ποιος είσαι εσύ ρε μαύρε? Μιλάνε και Μαστροκώστα. Μα οι φίλοι μου στη Θεσσαλία με φωνάζουν Ηλία. Εγώ λέω να τον πάρει. Αλάργα εσύ. Καλά. Να με πάρετε γιατί χτίζω, ποτίζω, αλωνίζω, οργώνω, σιδερώνω, καλουπώνω, κλαδεύω, μαγειρεύω, ελιές μαζεύω. Γιαούρτι. Ένα γιαούρτι πήγαινε φέρτη. Με καρύδια. Θέλεις κάτι άλλο? Με καρύδια. Καρύδια σπάς. Θα βάλουμε. Γιαούρτι πίσω. Δεν το έπαιξες καλά. Είναι και σακούλα. Ω, κοιτάω την ημερομηνία λήξης. Έχει και πέτσα επάνω. Με πρόβιο. Εγώ λέω να τον πάρουμε. Ξέρω, αλλά άργα εγώ. Εντάξει, προσλαμβάνεσαι, σε παίρνω για βοηθό μου. Γιατί κι εγώ ως Έλληνας θέλω τον Αλβανό μου. Αχ, ωραία, τον πήραμε. Άιντε πάρε την τσάπα σου και εσύ να δουλέψεις. Μα θα σε κάνω μπλε μαρέ αν κλέψεις ή αν μοιχέψεις. Αργερή. Ναι. Πήγε 2,5, θα χάσει την προπόνηση. Just a moment. Okay. Άκου Αλβανέ κεφάλα. Εγώ πάω για μπάλα. Σ' αφήνω 2 παραγγελίες όσο εγώ θα λείπω. Πρόσεχε τη γυναίκα μου, πρόσεχε και του κήπου. Μην είναι ησύχο. Έλα, ελληνικά μιλάει ο άνθρωπος, μην είναι ησύχο. Πω, ωραίες, είσαι ανυποφόρος. Μην είναι ησύχο. Ήταν ξεκαθάρος ο ανθρωπός. Είδες πως θα μιλάω τα αλβανικά. Αχ, πήρε ο Αλβανός την τσάπα του, σαλάγαγε τα γίδια και παραδίπλα η μπουμπού τον κοίταζε. Στα μάτια. Αμέσως μην κάνουμε κάτι, να αρχίσει τα υπονοούμενα. Τον κοίταζε! Σένα κάπου σε ξέρω. Δεν το πιστεύω. Ο Λίνος της Λάμψης. Δεν το πιστεύω. Σε παρακολουθώ συνέχεια. Και όποτε δεν μπορώ να σε παρακολουθήσω, βάζω detective. Τι γοητεία είναι αυτή. Τι ομορφιά, τι χάρη. Και από ό,τι βλέπω από εδώ, κουνάει και το στυλιάρι. Μα τι υπέροχο μαλλί. Ίδιος ο Μάικλ Νάιτ. Αχ, δεν αντέχω, δεν μπορώ. Τρελαίνομαι του Νάιτ. Τι πλάτες. Αχ, τι εμφάνιση. Αχ, τι να κάνω, Θεέ μου. Αχ, δεν αντέχω, δεν μπορώ, σε θέλω, Αλβανέ μου. Φτάνει πια με ζάλισε, σταμάτα, παλουκό σου. Τι κάνεις? Τίποτα, μιλώ γύρω από το άτομό σου. Να σου πω, Λινό. Μήπως, λέω τώρα εγώ, μήπως, τι μου ήρθε. Έχεις μια φλογέρα. Φλογέρα, ορίστε. Κοίτα να δεις σύμπτωση. Εσύ πριν φύγεις από το σπίτι σου παίρνεις και μια φλογέρα, έτσι να υπάρχει. Κοίτα να δεις. Προνοητικός. Προνοήτικος. Θα στην πληρώσω μετά, δεν σε πειράζει. Καθόλου.
Βασιλική. Βασιλική. Τι κάνεις εκεί? Του λένε τώρα. Σου πω κάτι πρωτότυπο. Αργύρι δεν είναι αυτό που νομίζεις. Δεν νομίζω να παιδιώσασταν. Τι είναι αυτά που λες, πιπέρι. Απλά άργησες και ανησύχησα. Και είπα του Ηλία να ανέβει το πάνω που είναι ψηλά, να δει αν έρχεσαι. Άστα αυτά που ξέρεις. Μα πώς του κάνατε αυτό? Θέλει κόπο, θέλει τρόπο. Καλά. Μωρή κολλημένη με τον Αλβανό. Αφού εσύ ήσουν κολλημένος με την μπάλα. Θα τη σφάξω την κουφάλα. Πού είναι το πιστόλι μου? Εγώ είμαι πάλι. Να σου πω, μήπως τώρα τι μου ήρθε. Έχεις ένα πιστόλι? Πιστόλι, ορίστε. Ευχαριστώ. Εδώ στο έχω, να το. Και είναι και γεμάτο. Αλάργα εσύ. Θέλω να βλέπω. Αλάργα εσύ. Καμώτο. Τώρα θα χαλάσει την κεραία να μην βλέπει πατέρας τίποτα. Να μάθεις. Καταραμένε, Αλβανέ, τώρα θα σε σκοτώσω. Βάζω τα στήθια μου μπροστά. Λιάκο για να σε σώσω. Άρπα τρέξει ψηλά. Είχα βάλει τη σφαίρα ανάποδα. Τι κρότος ήτανε αυτό? Βγήκε από το πιστόλι. Εγώ πολύ φοβήθηκα. Μου σφίξανε η κόλλη. Ο Αργύρης τώρα κοίταται. Κάτω σαν το χταπόδι. Άμα πεθάνει ο άνθρωπος, κάθεται σταυροπόδι. Λέω κι εγώ. Όπου ακόμα μυρίζει από τον μπαμ. Ποτέ δεν το περίμενα να φτάσουμε εδώ πέρα. Ο άντρας που αγάπησα να πάει από σφαίρα. Ήταν για μένα ναι το παν. Ήταν ο Θεός μου. Ήταν κολόνα του σπιτιού. Η κεντρική. Ήταν ο άνθρωπός μου. Αργύρι, εμείς στο θάνατο θα πάμε χέρι-χέρι. Μια σφαίρα. Μπαμ. Ξεκούφανε. 2 σφαίρες ήταν αρκετές. Μα εγώ θέλω μαχαίρι. Εγώ είμαι πάλι. Να σου πω, μπορείς να μου το χαλάσεις, θα μου δώσει μαχαιριά. Ένα μαχαίρι. Σε ευχαριστώ. Να σου πω, τι ώρα κλείνεις? Καλά, εγώ θα χτυπήσω το γυλαίκο, άμα είσαι μέσα. Εντάξει. Αλλιώς βάλε, όταν είσαι ανοιχτά βάζ λύνω, όταν είσαι κλειστά βάζ κλείνω. Και να καταλαβαίνουμε, κατάλαβες. Να σου πω, έχεις μόνο αυτό το μαγαζί, έχεις αλυσίδα? Λέω τώρα εγώ. Ωραία, Συγγνώμη, λίγο πάνω να πεθάνω, δεν σας πειράζει? Καθόλου. Αχ, καθόλου. Ηλία, κλείς τα μάτια σου. Θα αλλάξεις? Θα πεθάνω. Αυτοκτονώ ανόητε. Τον κόσμο αυτόν το χάνω. Εσείς οι φίλοι και οι γνωστοί, σβήστε με από την ατζέντα. Βασιλική! Αχ, βρε παιδιά, πιάστε του την κουβέντα. Να δούμε, αυτό θα εκπισοκροτήσει. Μπαμ!
Βρήκα το ευαίσθητο σημείο μου και αυτό είναι μείον μου και αυτό είναι μείον μου. Εντάξει παιδιά, πέθανα, ευχαριστώ, τα λέμε. Βασιλική, τι έκανες, πες μου πως κάνεις πλάκα. Με πάτησες μαλάκα. Δεν το πιστεύω. Αμ, εγώ το πιστεύω. Η Μπουμπού που αγάπησα με πάθος, που ήταν γυναίκα όμορφη, έξυπνη και με άφησε ξαφνικά το μάτιο του το κόσμο και η ζωή μου έγινε σουτζούκι δίχως δυόσμο. Παστίτσιο δίχως μπεσαμέλ, σαλάτα δίχως λάδι. Δεν το μπορώ, θα σκοτωθώ. Άντε, κάντρο. Θα πάω κι εγώ στον Άδη. Μπουμπού. Έλα, μου πέρα. Μας χώρισε η ζωή, ο χάρος μας ενώνει. Ωραία με ένα μπουστί. Αυτοκτονάω, κοίτα με, το τέλος μου ζυγώνει. Χωρίς εσένα η ζωή δεν έχει πια αξία. Θα τα πεις όλα. Λίον, άντε. Το βρήκα πως θα σκοτωθώ. Θα πάθω ασφυξία. Τέλειωνα ρε μαλάκα, θα πάθω μακύλωση. Κάνει βαλβίδα. Εντάξει, πάει ο κερατάς. Μα πάει και ο καλός μου. Για να τα αντέξω εγώ αυτό, Θεέ, δύναμη δώσ' μου. Μην τύχει και αποτρελαθώ. Μην τύχει και πεθάνω. Τώρα που είμαι μόνη μου. Το βρήκα, τι θα κάνω. Θα κάνω πάρτι. Είμαι καλά, περνάω μια χαρά. Πάω για να βρω τα δεγενά. Κι εγώ είμαι καλά, περνάω μια χαρά. Κι ας μη λένε όλοι κερατά. Κι εγώ είμαι καλά, περνάω μια χαρά. Πάω να βρω άλλη κομμένα. Είμαστε καλά, περνάμε μια χαρά. Πάνω απ' όλα γέλιο και καλή καρδιά. Είμαστε καλά, είσαστε καλά. Ή καλά που όλοι είμαστε καλά. Να είσαστε καλά. Μανάρα μου, κοτσιλάρα μου. 20 χρόνια.